Καλησπέρα αγαπημένες μου. Είμαι εδώ κοντά σας για άλλο ένα βίντεο όπου σας δείχνω μικρά αποσπάσματα από την καθημερινότητα στο σπίτι. Ο σύζυγος της 25 είχε γενέθλια, οπότε με βλέπετε εδώ να κάνω μια σπιτική τούρτα Red Velvet. Η συνταγή ήταν από τον Μιχαηλίδη τα κέικ και από τον Άκη η κρέμα. Έμεινα ευχαριστημένη μπορώ να πω, αν και λίγο το κέικ ίσως το ήθελα λίγο πιο μαλακό, ένα τσάκι. Είναι καθαρά δικό μου θέμα ψησίματος, δεν φταίει η συνταγή. Ίσως έπρεπε 2-3 λεπτά γιατί ένιωσα ότι λίγο οι άκρες του κέικ ήταν πιο στεγνές από ό,τι θα τις ήθελα. Η κρέμα ήταν όνειρο. Πήρε καλές κριτικές εδώ από όσους δοκιμάσανε γενικά το κέικ και θα το ξανατιμήσω. Είναι από τα αγαπημένα του συζύγου το Red Velvet και επειδή δεν το είχα επιχειρήσει ποτέ, είπα να το κάνω. Στα προηγούμενα του γενέθλια, βασικά στη γιορτή του, είχα κάνει Black Forest. Οπότε τώρα είπα να κάνω αυτό. Εδώ τώρα με βλέπετε να κάνω το από πάνω. Έτσι λίγο μια διακόσμηση της τούρτας. Με κομματάκια περισσεύματα από το κέικ. Θα τρίψω μερικά έτσι να γίνουν ομορφούλικα. Και θα τοποθετήσω μετά και μερικά ολόκληρα κομματάκια. Και αυτό είναι το κέικ. Λοιπόν, άχαρη στιγμή της ημέρας, καθάρισμα της τουαλέτας, Kleenex στο κίτρινο, απομακρύνω εδώ και κάτι από την παραλία που τα είχα να στεγνώνουν, κάτι φορεματάκια, κάτι μαγιό. Λοιπόν, το νηπτηράκι μας. Τσέκαρα το σιφόνι εκεί πέρα του νηπτήρα γιατί μου φαίνεται ότι λίγο δεν το τραβάει γρήγορα το νερό. Δεν είχε κάτι όμως, δεν είχε τρίχες μαζεμένες ή κάτι, οπότε μάλλον είναι θέμα πιο εσωτερικό. Ίσως ρίξω κάποιο τουμπουφλό να δούμε αν θα αλλάξει κάτι, γιατί εντάξει όσο να είναι, πέφτουν τρίχες από τα μαλλιά μας, από το ξύρισμα, από αυτά. Είναι λογικό ότι μπορεί να γεμίσει. Λοιπόν, και τη λεκάνη, χλωρινούλα πρώτα που καθαρίζω με τη βούρτσα το μέσα. Τώρα εσείς τα βλέπετε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι συνέβησαν. Τραβάω καζανάκι και τώρα θα περάσουμε το Kleenex στο κίτρινο και το γύρω-γύρω. Ξεπλένοντας το νεροχύτη, το τσουγκάρι και τα πιο εσωτερικά καπάκια που είναι και τα πιο βρώμικα. Αρχίζω πάντα από το καπάκι, από το καζανάκι που είναι τα πιο εξωτερικά και τα πιο καθαρά θεωρητικά και πάω όλο και προς τα μέσα που είναι τα πιο βρώμικα καπάκια. Αυτά. Και τώρα θα με δείτε να αδειάζω το καλαθάκι. Κάνω και εδώ καθάρισμα. Πήγα να φέρω σοκλίτσα τώρα. Πάω εδώ να βάζω πρώτα τη σακουλίτσα και προσπαθώ να τη χώσω μέσα για να μην βγαίνει.
Και αυτό που κάνω είναι ότι με απλό χαρτί καθαρίζω με Kleenex το καπάκι, γιατί μπορεί ένα χαρτάκι να έχει ακουμπήσει πάνω, κάτι να λέρωσε και το πετάω μέσα. Επόμενο στάδιο είναι ένα σύντομο καθάρισμα της ντουζιέρας. Είδα νομίζω ή σε σχόλιο ή σε βίντεο στο YouTube ότι λέει με το ξύδι καθαρίζουν τα άλατα από τα τζάμια. Πείτε μου αν το γνωρίζετε σε αυτό, γιατί έχω το Silent Bank, αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχει λυθεί εντελώς το πρόβλημα των αλάτων. Φαίνονται λίγο και από την κάμερα τα άλατα στα τζάμια μου. Είναι μονίμως με άλατα, τι να λέμε τώρα. Δεν ξέρω αν έχει βρει καμία λύση σε αυτό το θέμα. Πείτε μου σας παρακαλώ, γιατί επίγομαι. Λοιπόν, ωραία. Και τώρα πάμε να ξεμπουκώσουμε το χάος από τα άπλυτα. Θα βάλω του παιδιού. Βάζω ξεχωριστά του παιδιού και τα δικά μας. Λοιπόν, ξέχασα να βάλω και απορριπαντικάκι. Μια-δυο δόσεις μου έχουν μείνει από το Αρκάδι και μου τελειώνει. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε και σφουγγάρισμα του μπάνιου. Το σουάζ έχω τώρα σε αυτή τη φάση, τελειώνει και αυτό. Δεν ξέρω αν θα το ξαναπάρω. Έχω πάρει τώρα μια πολυσυσκευασία με άζαξ. Είχε ένα συν ένα δώρο, οπότε για αρκετό καιρό θα έχω άζαξ, το πράσινο. Το σουάζ να έχει μία-δύο δόσεις και αυτό ακόμα μέσα και τελειώνει. Και λάτζα. Πόσες φορές τη μέρα με βρίσκεται μάλλον να κάνω λάτζα, και πιο πολύ από τη λάτζα με ενοχλεί το τακτοποίημα, η τακτοποίηση, δεν υπάρχει τακτοποίημα, η τακτοποίηση των στεγνών πιάτων από δίπλα από τη λάτζα. Αυτό είναι το χειρότερό μου. Προτιμάω να πλένω παρά να κάνω αυτή τη τακτοποίηση στα ντουλάπια που κάνω τώρα. Το βαριέμαι ατελείωτα, μάλλον πήγα να πω. Αχ, τι να γίνει όμως. Άλλες δουλειές θα μας αρέσουν, άλλες δεν θα μας αρέσουν. Έτσι είναι. Εντάξει, σε σχετικά καλή κατάσταση βλέπω τον νεροχύτη. Έχει περάσει και χειρότερα αυτός ο νεροχύτης, πολλά περισσότερα πιατουλίνια. Επίσης, το χειρότερό μου είναι τα μαχαιροπύρουνα να πλένω. Τα μεγάλα μου αρέσουν, τα μεγάλα σκεύη. Πιάτα, σαλατιέρες αυτά και τα ποτήρια. Τα ποτήρια είναι μια μεσαία κατάσταση στο πόσο μου αρέσουν. Οπότε, ναι, πιάνω πρώτα τα πιάτα, δεν πάνε να λέτε ότι δεν είμαι καλή νοικοκυρά. Εγώ θα πιάνω τα πιάτα πρώτα, γιατί θα σας πω γιατί. Γιατί φεύγει ο πολύς όγκος μέσα από τον νεροχύτη, αδειάζει ο χώρος. Γιατί κακά τα ψέματα τα πιάτα πιάνουν τον πιο πολύ χώρο, είναι το πιο ευμεγέθη. Λοιπόν, μικρά μπολάκια που τρώει μικρή. Τα απογευματινά της και τα διάφορα τέλος πάντων. Εντάξει, άλλο δύσκολο σκεύος να καθαριστεί. Έτσι και μείνει το παραμικρό σε αυτά τα μικρά τριφτάκια, τα πολύ ψηλά που έχει. Εντάξει, σκουριάζει εκεί το σημείο αμέσως. Γι' αυτό κάτι είχε μείνει και το έξισα. Λοιπόν, μου έχει σπάσει ο στίφτης και πρέπει να πάρω άλλον.
δυστυχώς. Θα το πάω όσο πάει εννοείται, γιατί αυτή είμαι. Τα κρατάω μέχρι πια να μην γίνεται άλλο. Αλλά ναι, δεν βλέπω να μπορώ να το αποφύγω για πολύ καιρό ακόμα αυτή την ιστορία με το στίφτη. Δεν στίβουμε και τίποτα. Απλά τώρα που άρχισα να στίβω πορτοκαλάκια στο μικρό. Αλλιώς δεν... Και το λεμόνι με το χέρι θα το στύψω, δηλαδή για το φαγητό και αυτά δεν θα βάλω στίφτη. Μόνο τα πορτοκάλια. Εν τω μεταξύ στο χωριό έχω τόσους. Αλλά μέχρι να έρθουν οι γονείς μου, δεν ξέρω. Μπορεί να τον έχω χρειαστεί και νωρίτερα, οπότε ναι. Καλά, αυτό το ταψάκι το βλέπω τώρα και μετανιώνω που μπήκα σε αυτή τη... Εντάξει, τώρα αυτό το ταψάκι το λες και τύπου μιας χρήσεως, ρε παιδί μου. Δεν είναι κανένα σοβαρό ταψί και είχε κολλήσει τόσο πολύ κάτω από το κέικ που μου φάγε πάρα πολύ ώρα. Σας λέω, εσείς το βλέπετε γρήγορα τώρα αυτό που συμβαίνει εδώ, αλλά εγώ το θυμάμαι πολύ καλά το πόσο τρίψιμο είχα ρίξει για αυτό το ταψάκι. Λοιπόν, αυτά τα ποτήρια έχουν βγάλει τώρα ένα υλικό τύπου γυαλί, αλλά που δεν είναι γυαλί. Δεν ξέρω αν είναι γυαλί, είναι ένα πολύ λεπτούλικο υλικό που αν βάλεις λίγο παραπάνω δύναμη με το χέρι, το έχει σπάσει. Και όλα αυτά τα ποτήρια κρασιού που βλέπετε στο βίντεο, είναι αυτό το υλικό το οποίο με εκνευρίζει και με θυμώνει, γιατί παλιά είχαν όλα καλά υλικά, ρε παιδιά. Δηλαδή, τι είναι αυτό τώρα? Έχω σπάσει 1-2 έτσι από το τίποτα, δηλαδή πάνω στο πλήσιμο, που σας λέω, λίγο παραπάνω δύναμη άμα βάλεις, σπάει. Πολύ κρίμα, γιατί αισθητικά είναι όμορφα ποτήρια, αλλά δεν. Λοιπόν, και επειδή λοιπόν βαριέμαι να κάνω τα μαχαιροπύρουνα, τα βάζω σε αυτό το πορτοκαλί, τα σαπουνίζω και τα βάζω σε αυτό το πορτοκαλί. Εδώ κατάφερα να κοπώ με το μαχαίρι της μαρμελάδας, όχι με κανένα από τα μητερά, αυτό ξέρετε, το μαχαίρι της μαρμελάδας. Και ακόμα και σήμερα, 3-4 μέρες μετά, έχω κανονική πληγή και δεν έχει κλείσει, θέλω να σας πω. Λοιπόν, έτσι που λέτε, τα σαπουνίζω, τα βάζω εκεί και μετά όταν τελειώσω, αν δεν έχω τελειώσει ακόμα, μετά με το βρυσάκι τα ξεπλένω όλα μαζί για να μου γίνεται λίγο πιο εύκολη η δουλίτσα μου. Πόσα έχω πάλι. Πώς μαζεύονται τα μαχαιροπύρουνα τόσα πάρα πολλά, ρε παιδιά. Πάρα πολλά. 1-2 φορές τη μέρα κάνω αυτή τη δουλειά. Θα μου πεις όλοι μας αυτό κάνουμε. Ειδικά άμα υπάρχουν και παιδιά στο σπίτι και έχεις να κάνεις γεύματα των γευμάτων και. Μην γκρινιάζεις βρεθάλια. Απλά εντάξει, δεν είναι μωρέ από τις αγαπημένες μου δουλειές. Ούτε αυτή. Γενικά το πλήσιμο των πιάτων είναι λίγο βαρετό. Άφησα και 3-4 που... να κάνω και το ξύλο κουπής εδώ. 3-4 που δεν άντεχα άλλο. Εδώ στη δεξιά πλευρά που βλέπετε ένα ποτήρι, έχει ξύδι μέσα, δεν είναι βρώμικο. Κάνω τους πάγκους με ξύδι και γενικά το μπιτόνι που βλέπετε στα δεξιά σας έχει ξύδι. Και εδώ μαζεύω το χαμό της βασιλείας, έτσι ώστε να αδειάσει το σαλόνι. Παίρνω και αυτό το αφρολεξένιο, το χαλί, και αρχίζω όμορφα και ωραία να σκουπίζω.
Σκουπίστηκε λοιπόν και το σαλόνι μας και προχωράμε στην τραπεζαρία. Και κάπως έτσι, ελπίζω να απολαύσετε το βιντεάκι μας και αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνουμε,